46 που γίνανε οι πρώτες μεγάλες δίκες και έχουμε την τύχη να έχουμε όλα τα αρχεία, πάνω από 8.500 σελίδες, που δεν τα έχει το ελληνικό κράτος εδώ στο μουσείο μας. Ενώ αναφέρεται Καλάβρητα, 500 τόσα, ο εισαγγελέας, τάδε, κομμένο, 250 τόσα, ξέρω, για όλη την Ευρώπη. Για το δίστομο έχει πάνω από 1 σελίδα και κάτι αφιέρωμα. Τι χαρακτηρίζει λοιπόν τη σφαγή του διστόμου σαν ένα από τα μεγαλύτερα εγκλήματα του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου και έγκλημα κατά της ανθρωπότητας. Όχι για τον αριθμό θυμάτων, που θα απαντήσω έμεσα στην κυρία, ήταν 223 μέσα σε 2 ώρες, αλλού ήταν πολύ περισσότεροι, αλλά για τον τρόπο που συνέβη. Για τον τρόπο. 2 ώρες λοιπόν, 223 συμπατριώτες μας είδαν άμεσα το θάνατο και με τον τρόπο που τον είδαν. Μέσα σε αυτούς 54 παιδιά. 54 παιδιά από 18 χρόνια και κάτω, το μικρότερο μόλις 2 μηνών.